Να σας πατήσω κάπου. Ανθή. Καλά, είστε σοβαροί? Δώσατε το τηλέφωνο μου στις εφημερίδες. Δεν τολμώ να το ανοίξω. Από το πρωί με έχουν πάρει 500 άσχετοι. Καλά κι εσύ. 500 δεν είναι τίποτα. 100.000 φύλλα βγάζει τη βδομάδα. Δεν αστειεύομαι. Ούτε εγώ. Σοβαρά 500. Ποιοι? Κάποιοι σαν και σένα που δεν έχουν δουλειά να κάνουνε. Και πώς κατάλαβες ότι ήταν όλοι άσχετοι, ότι δεν σε πήρε ο κανονικός? Γιατί όταν τους ρωτούσα πώς είμαι, μου λέγανε άλλα ντ' άλλον. Δηλαδή? Ότι έχω ξυρισμένο μαλλί, ότι φοράω κολάν. Το ξέρω αυτόν. Χάλια είναι. Ωραία. Άνοιξε τώρα το κινητό, μπορεί να παίρνει ο κανονικός. Δεν με ενδιαφέρει. Μπορεί να παίρνει το νέο σου φλερτ. Δεν σε ενδιαφέρει. Μπορεί να παίρνει η μάνα σου. Ωραία. Θα το ανοίξω αργότερα να δω τα μηνύματα. Τι ώρα? Την ώρα που θα έχεις φύγει. Έλεγα, μήπως να κοιμηθώ εδώ απόψε? Βεβαίως, κοιμήσου. Απλώς θα το ανοίξω όταν θα έχεις κοιμηθεί. Α, δεν νιστάζω.